Σε αυτό το βίντεο θα ασχοληθούμε με το εργαλείο της τηλεσυνεργασίας από την πλευρά του εκπαιδευόμενου. Το εργαλείο τηλεσυνεργασία χρησιμοποιείται από τον εκπαιδευτή για τον προγραμματισμό συνεδριών τηλεδιασκέψεων ή βιντεοκλήσεων για τους εκπαιδευόμενους. Για να εισέλθουμε σε μια προγραμματισμένη συνεδρία, αρχικά πατάμε τηλεσυνεργασία. Στην επόμενη οθόνη παρουσιάζονται μία ή περισσότερες συνεδρίες τις οποίες έχει φτιάξει ο εκπαιδευτής του συγκεκριμένου μαθήματος. Να τονίσουμε ότι στο εργαλείο τηλεσυνεργασία οι διαθέσιμες εφαρμογές τηλεδιάσκεψης στην eClass ορίζονται από αυτές που έχει ενεργοποιήσει ο εκπαιδευτής του μαθήματος. Ας δοκιμάσουμε τώρα να συμμετάσχουμε σε μια προγραμματισμένη συνεδρία του μαθήματος. Εδώ θα δείξουμε ένα παράδειγμα με την εφαρμογή Big Blue Button. Για να εισέλθουμε στη συνεδρία, πατάμε στον τίτλο της. Στο νέο παράθυρο χρειάζεται να επιλέξουμε πώς θα συμμετέχουμε στην κλήση. Υπάρχουν δύο τρόποι συμμετοχής. Αν επιλέξουμε μικρόφωνο, έχουμε τη δυνατότητα να ακούμε και να μιλάμε. Αντίθετα, αν πατήσουμε «Ακούστε μόνο», υπάρχει μόνο η δυνατότητα να ακούμε και να επικοινωνούμε μόνο μέσω γραπτών μηνυμάτων. Αν πατήσουμε μικρόφωνο, θα μας ζητήσει η εφαρμογή να επιτρέψουμε τη χρήση του μικροφόνου. Μετά ακολουθεί μια δοκιμή μικροφόνου ώστε να εξασφαλίσουμε αν ακούμε ή όχι τη φωνή μας. Αν την ακούμε, πατάμε συμμετοχή με ήχο. Ιδάλλως, το μικρόφωνο μας χρειάζεται ρύθμιση. Στο επόμενο βήμα, εισερχόμαστε στην κεντρική οθόνη της εφαρμογής Big Blue Button. Αν υπάρχει εξοπλισμός κάμερας, μπορούμε να ανοίξουμε την κάμερα ώστε να μας βλέπουν οι εκπαιδευτές και οι υπόλοιποι χρήστες. Για να ενεργοποιήσουμε την κάμερά μας, πατάμε στο πλήκτρο κάτω στο κέντρο «Διαμοιρασμός κάμερας». Στο εμφανιζόμενο παράθυρο επιλέγουμε τη συσκευή κάμερας που θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Κατά την επιλογή βλέπουμε και την προεπισκόπηση της εικόνας. Πατάμε «Έναρξη διαμοιρασμού». Για να αποσυνδεθούμε από τη συνεδρία, πατάμε πάνω στις τρεις τελείες δεξιά και μετά «Αποχώρηση από τη συνεδρία». Μεταφερόμαστε αμέσως στην οθόνη με τις υπόλοιπες τηλεδιασκέψεις. Αν τώρα θέλουμε να δούμε το χρόνο που έχουμε συμμετάσχει σε κάποιες συνεδρίες, πατάμε πάνω δεξιά «Συμμετοχή».